The noise of Greece. Έλα μου, ρουβάς, τώρα θα σας κάνω μακαρόνια με κιμά. Ναι. Πάμε παρακαλώ. Άσε, πάει στο διάβολο, πάμε. Θα σου κάνω μακαρόνια με κιμά για να φας. Κατά θα τα κάνω. Θα σου κάνω και μασάζ στα πόδια σου αν πονάς. Πότε θα μου κάνεις? Θα είμαι ο πιο ευτυχισμένος άνθρωπος επί γης. Φτάνει μόναχα μια μέρα σπίτι μου να έρθεις. Δικό σας τώρα, όλοι μαζί. Έλα μου, είναι ακίνδυνη, έλα μου, σ' αγαπώ. Έλα μου, έλα μου, έλα μου, είναι ακίνδυνη, έλα μου, σ' αγαπώ. Έλα μου, έλα μου. Μέχρι εδώ, τέλος. Το σκίσες. Και τώρα η επιτροπή μας. Να σου πω κάτι, εμένα μου άρεσε πολύ, μου άρεσε η φωνή σου, τα γυρίσματά σου. Απλά αυτό που ήθελα ήταν να γκρουβάρεις λίγο περισσότερο. Αυτό λίγο με τράβηξε στο να μην πατήσω το κουμπί. Έχεις εξαιρετικά γυρίσματα, πολύ τεχνικά και μπράβο σου. Το νούμερο 1 Breakfast FM με το Μιχάλη επιστρέφει την Παρασκευή 12 Σεπτεμβρίου.